παραδοσιακά καλαμαράκια στη Φάδο με ένα μικρό μυστικό που κάνει τη μεγάλη διαφορά. Ένα πιάτο γεμάτο άρωμα, δεμένη σάλτσα και μια τελική πινελιά που απογειώνει τη γεύση. Κλασική συνταγή με σύγχρονη ματιά, απλή λαχταριστή και απόλυτα μεσογειακή. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι, τη Λίζα που είναι χωμένη κάτω από το πάπλωμά της, το μαλακό, και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε πάλι και καινούριοι φίλοι. Τι φτιάχνουμε σήμερα? Καλαμαράκια στη Φάδο. Κατάλληλο φαγητό και κάποιες μέρες της Σαρακοστής, αλλά και της καθαρά Δευτέρα. Και για να μην πολυλόγουμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε μισό κιλό καλαμαράκια, 1 κιλό κρεμμυδάκι αστιφάδο, 3 ώριμες ντομάτες, 4 σκελίδες σκόρδο, 1 κουταλιά της σούπας πελτέ ντομάτας, 5 μπαχάρια, 2 φύλλα δάφνης, 5 γαρίφαλα, 1 ξυλάκι κανέλα, 1 σφινάκι λευκό ξύδι και γύρω στα 120 ml λευκό κρασί. Επίσης, ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και για να ξεκινήσουμε πρέπει να κόψουμε τα καλαμαράκια μας. Εγώ έχω μικρά και θα τα κόψω μία φορά, στα 2 δηλαδή. Τα έχω καθαρίσει, τα έχω στεγνώσει. Είναι έτοιμα τα καλαμάρια μου και πάμε να ετοιμάσω τις ντομάτες. Ετοιμάζω τις ντομάτες τρίβοντας τα στο χοντρό τρίφτη. Έχω δείξει πολλές φορές πως τις τρίβω, τις κόβω στη μέση και τρίβω και μου μένει μόνο η φλούδα στο χέρι. Και ξεκινάμε το μαγείρεμά μας. Βάζω σε μία φαρδιά κατσαρόλα μισό ποτήρι του νερού ελαιόλαδο. Αφήνω λιγάκι να ζεσταθεί. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι, προσθέτω το κρεμμύδι μέσα. Σοτάρουμε ελαφρώς. Αφού έχουν πάρει ελαφρώς χρώμα και ελαφρώς έχουν μαλακώσει, προσθέτω μέσα 1 κουταλάκι ζάχαρη. Σοτάρω για λίγα λεπτά ακόμα.
Προσθέτω τα καλαμαράκια. Ανακατεύω. Προσθέτω 4 σκελίδες σκόρδο. Ανακατεύω καλά. Περιμένω να πάρουν χρώμα τα καλαμαράκια. Η φωτιά μου αυτή τη στιγμή είναι η δυνατή, η πιο δυνατή που έχω. Βλέπετε ότι τα καλαμαράκια έχουν βγάλει υγρά. Πρέπει να περιμένουμε λιγάκι μέχρι να εξατμιστούν τα υγρά αυτά και να συνεχίσουμε. Τώρα που έχουν μείνει με το λαδάκι, τα σβήνουμε με λευκό κρασί. Γιατί λευκό? Γιατί το λευκό δεν σκεπάζει τη γεύση των θαλασσινών. Γιατί με θαλασσινά και ψάρι πίνουμε λευκό κρασί. Με ό,τι κρασί πίνουμε, με το ίδιο κρασί σβήνουμε το φαγητό που θα φάμε. Θα αφήσουμε λίγο να εξατμιστεί το αλκοόλ και συνεχίζουμε. Αφού έχει εξατμιστεί το αλκοόλ, προσθέτουμε ένα κουτάλι της σούπας πελτέ ντομάτας. Ανακατεύω. Αφήνουμε περίπου 1 λεπτό και λιγότερο να απλωθεί η πάστα στα υλικά μας και μετά από λίγο προσθέτουμε τη ντομάτα τριμμένη. Ανακατεύω. Προσθέτω 1 ξυλάκι κανέλα, 5 μπαχάρια και 5 γαρίφαλα. Θα αφήσουμε λίγο να πάρει τη βράση και συνεχίζουμε. Προσθέτουμε 2 φύλλα δάφνης, μαύρο πιπέρι, ελάχιστο ζεστό νερό για να σκεπάσουν μόνο τα υλικά μας. Ανακατεύω, δεν βάζω ακόμα αλάτι. Κατεβάζω λίγο τη φωτιά, από το 9 το πάω στο 7. Σκεπάζω και περιμένω να μαλακώσουν τα κρεμμύδια
κρεμμύδια και τα καλαμάρια και θα το ολοκληρώσουμε. Πέρασε περίπου μισή ώρα. Θα δοκιμάσουμε τώρα με ένα κοφτερό μαχαίρι, αν έχουν μαλακώσει τα κρεμμύδια, έχουν μαλακώσει, βλέπετε, βυθίζεται το μαχαίρι χωρίς αντίσταση. Βλέπετε, άρα είναι έτοιμο και τι κάνουμε τώρα, προσθέτουμε αλάτι, βάζω μισό γεμάτο κουταλάκι, ανακατεύω. Βλέπετε ότι έχει μείνει ίσα ίσα με την ντομάτα. Έχει εξατμιστεί το νερό, έχει βράσει, δοκιμάζω. Τέλειο, δεν χρειάζεται άλλο. Κλείνω. Και στο τέλος ρίχνω ένα σφινάκι λευκό ξύδι. Ανακατεύω. Σκεπάζω και αφήνω το φαγητό να ηρεμήσει. Και ελάτε να το δούμε τι έχουμε φτιάξει επιτέλους. Και για να δώσουμε έξτρα βάθος, λίγο ξύσμα λεμόνι. Και λιγάκι φρέσκο μαϊντανό. Και ελάτε να το σερβίρουμε. Ψωμάκι φρυγανισμένο με προζύμι σπιτικό, βουτάω μέσα στη σάλτσα και δοκιμάζω. Να πάρω και ένα καλαμαράκι. Λουκούμι. Και ένα κρεμμυδάκι. Πάλι αριστούργημα φτιάξαμε. Μα τι θα γίνει με αυτό το κανάλι. Όλα αριστούργηματα θα φτιάχνουμε. Και εννοείται κόλλα 5 Αλβίνα, κόλλα 5 και μπράβο σου. Και μπράβο σου. Και τα χεράκια τα χρυσά. Φτιάξτε το και γράψτε μου τι φτιάξατε και τι φάγατε. Και πάμε να μιλήσουμε λιγάκι. Λοιπόν, sorry ρε παιδιά, sorry, χίλια συγγνώμη, σας εύχομαι. Λοιπόν, γιατί ξέρω ότι, εντάξει. Απίστευτη γεύση, απίστευτη γεύση. Φανταστικό. Το κάτι άλλο. Τι σας έχω εδώ. Τι ανθοδέσμη είναι αυτή.
Αυτή την ανθοδέσμη, πολλές όλες, όχι μόνο αυτή, έχω πάρει στη συναυλία μου την Πέμπτη που είχα συναυλία, που πήγε εξαιρετικά και αυτά είναι, μου έχει φέρει η Τάνια, που τη Τάνια πριν 4 χρόνια τη γνώρισα στο YouTube, δηλαδή ήταν από τις πρώτες κυρίες που με παρακολούθησε και η Τάνια και η Δήμητρα. Λοιπόν, οι οποίες κρατάμε μία επαφή και στο real life που λέμε, διαζώσεις στα ελληνικά. Λοιπόν, και ήρθε η Τάνια μαζί με το σύζυγό της στη συναυλία και μου έφερε μία ανθοδέσμη, ήρθαν οι μαθητές μου, εκεί που κάναμε τη συναυλία στο προξενείο επίσης ανθοδέσμη, πολλά λουλούδια. Τα λουλούδια στην κυρία από μένα λέμε τώρα. Λοιπόν, εμείς όμως δεν είμαστε εδώ μόνο για τα λουλούδια, είμαστε και για ένα έδεσμα εξαιρετικότατο. Δεν το συζητώ. Λοιπόν, δεν μπορείτε να φανταστείτε τη γεύση. Δεν μπορείτε να φανταστείτε την γεύση. Λοιπόν, πικάντικο όσο πρέπει, μελωμένο πολύ, τα κρεμμύδια δηλαδή, παρόλα που είναι πολύ μαλακά, αλλά δεν διαλύονται, κατάλαβες, δεν γίνανε πουρές. Λοιπόν, και βέβαια, αποθέωση δηλαδή, ήταν το ξύσμα από το λεμόνι και φρέσκος μαϊντανός από πάνω. Λοιπόν, τι μπορούμε να πούμε για το συγκεκριμένο. Εγώ πιστεύω ότι μία φορά πρέπει να το φτιάξετε έτσι όπως σας έχω δείξει και από εκεί και πέρα παίζετε εσείς με τα γούστα σας, με τις προτιμήσεις σας, με τις προτιμήσεις της οικογένειάς σας και ούτω καθεξής. Εγώ δεν είμαι απόλυτη σε αυτά που δίνω, έτσι, παίζετε και με τα υλικά και με το τελικό αποτέλεσμα τέλος πάντων. Αυτό που θα συνιστούσα, αυτό που έκανα εγώ, πολλοί βράζουν το κρεμμύδι για να μην είναι τόσο βαρύ. Υπάρχει κι άλλος τρόπος για να μην γίνει βαρύ. Τι θα κάνετε? Θα το καθαρίσετε από την προηγούμενη, θα το βάλετε για αρκετή ώρα σε κρύο νερό, μέσα στη λεκανίτσα όπως το έχετε καθαρίσει κτλ. Θα τα πλύνετε και θα το σκεπάσετε με νερό και θα το αφήσετε. Θα το αφήσετε 3-4 ώρες, ας είναι εκεί. Λοιπόν, θα βγάλει το κρεμμύδι αυτό που πρέπει να βγάλει, χωρίς να βγάλει τη γεύση του, ενώ στο βράσιμο φεύγουν βιταμίνες, φεύγουν όλα. Στο μούλιασμα με κρύο δεν φεύγει τίποτα απολύτως, η πικράδα λίγο φεύγει, σφίγγουν λιγάκι αντί για να μαλακώσουν και γι' αυτό και δεν διαλύθηκε ούτε ένα κρεμμυδάκι. Αν θα το δείτε, ούτε ένα κρεμμυδάκι δεν διαλύθηκε. Υπάρχει περίπτωση λίγο από μέσα η καρδιά λιγάκι να βγει έξω. Δεν μας πειράζει καθόλου, δεν θα διαλυθεί. Και θα το σουρώσετε, θα το αφήσετε πάνω μέσα σε μία λεκάνη, θα το σκεπάσετε και θα το βάλετε στο ψυγείο και την επόμενη θα το μαγειρέψετε. Επίσης το ίδιο και με το καλαμαράκι. Εγώ πήρα κατεψυγμένα καλαμαράκια, δεν πήρα φρέσκο, δεν υπήρχε λόγος να το πάρω, δηλαδή θα το έπαιρνα μόνο αν θα τα έκανα γεμιστό. Φέτος δεν θα κάνω γεμιστό, έχω όμως το κανάλι γεμιστό, αν θέλετε ψάξτε το και αν δεν θα το ξεχάσω θα το βάλω και κάτω από το βίντεο για να δείτε και το γεμιστό, αν και πιστεύω ότι όλοι μας ξέρουμε. Αλλά κάθε νοικοκυρά προσθέτει κάτι δικό της και δοκιμάζει κάτι από κάποια άλλη, λοιπόν, και έτσι καταλήγει ποιο να προτιμήσει τέλος πάντων. Οπότε εγώ πήρα κατεψυγμένα, ολόκληρα όμως, τα καθάρισα όλα,
έπλυνα, έβαλα στο σουρωτήρι, στράγγιξαν και μετά το έβαλα σε ένα πιάτο γυάλινο, όχι πλαστικά κτλ, με μεμβράνη σκεπασμένη στο ψυγείο και αυτό ή αυτό, και την επόμενη μέρα το έβαλα, αφού το έβγαλα από το ψυγείο, το έβαλα πάνω σε ένα απορροφητικό χαρτί κουζίνας, 3-4 στρώσεις, για να απορροφήσει την υγρασία που έχει μείνει, απλά για να μην πιτσιλάει και να μην δώσει πάρα πολύ, γιατί ξέρουμε ότι θαλασσινά βγάζουν το δικό της το χυμό, το ζουμί, οπότε να μην είναι πάρα πολύ. Είδατε ότι έβγαλε. Το πρώτο, όταν έβαλα τα καλαμαράκια, μετά τα κρεμμύδια αφού τα σοτάρισα, λοιπόν έβαλα καλαμαράκια και παρόλα που το είχα στραγγίξει και το είχα περάσει από το χαρτί για να κατά κάποιο τρόπο να τα στεγνώσω, λοιπόν παρόλα αυτά όμως έβγαλε το ζουμί του. Εντάξει, δεν είναι τραγικό αυτό, απλά θα περιμένετε περισσότερη ώρα για να εξατμιστεί το υγρό για να μπορέσετε να συνεχίσετε το μαγείρεμα. Νερό, προσοχή. Δεν θέλουμε πολύ νερό, πολύ σάλτσα, αλλά δεν θέλουμε να είναι και στεγνό. Έτσι, για να βουτάμε κανένα ψωμάκι ωραίο. Λοιπόν, είδατε ότι έβαλε λιγάκι ζάχαρη την ώρα που σοτάριζα τα κρεμμυδάκια για να δώσουν μια γλυκύτητα, ούτως ή άλλως θα έβαζα, αλλά καλό είναι να το βάλετε μαζί με το κρεμμύδι και όχι με την ντομάτα φρέσκα. Αυτές οι ντομάτες που πήρα εγώ είναι καλές, είναι Κρήτης, λοιπόν δεν βγήκαν νερουλές, είχε έτσι σάρκα καλή, χωρίς πολλά σπόρια και μου βγήκανε καλές ντομάτες. Οπότε 3 ντομάτες είναι αρκετές με ένα κουτάλι της σούπας πελτέ. Λοιπόν, και τη σειρά θα τα πάτε με τη σειρά που σας δείχνω αυτό. Λοιπόν, κρασί. Να σας πω για το κρεμμυδάκι. Το κρεμμυδάκι πήρα στο σκλαβενίτι, έχει σε δίχτυ από 1 κιλό, το καθαρίζετε μόνοι σας, τι να κάνω, και αυτό είναι μια ασχολία να το πω έτσι, αλλά αν σας αρέσει κατεψυγμένο, γιατί υπάρχουν κατεψυγμένα για να μην χάνετε χρόνο, βέβαια θα πληρώσετε τριπλάσια, σας το λέω εγώ αυτό. Εγώ 1 κιλό πήρα 1 ευρώ και κάτι, εσείς για 1 κιλό κατεψυγμένο κανένα μπάρμπα γνωστό, θα πληρώσετε τριπλάσια λεφτά. Λοιπόν, οπότε καλύτερα να χάσουμε λιγάκι, ξέρω εγώ, μισή ώρα, 40 λεπτά για να τα καθαρίσουμε, παρά να τα πληρώσουμε χρυσό αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, εμένα μου βγήκε αυτό το φαγητό πολύ οικονομικό. Πολύ οικονομικό. Γιατί, θα σας πω γιατί. Κρεμμύδια πλήρωσα 1 ευρώ και κάτι. Κατεψυγμένα καλαμάρια είχαν στο σκλαβενίτι, μέσα σε πλαστικό κουτάκι, πλαστικό τάπερ τέλος πάντων, είχε γύρω στα 5 ευρώ, κοντά 5 ευρώ. Έτσι, αν θα πάτε να πάρετε φρέσκο, εντάξει, θα μου πείτε, λοιπόν, μία φορά στα τόσο, εντάξει, δεν έχω καμία αντίρρηση, αν θέλετε κάνετε αυτό. Εγώ θεώρησα ότι δεν υπάρχει λόγος να χρυσοπληρώνω κάποια πράγματα, τα οποία είτε έτσι είτε αλλιώς θα βγουν πάρα πολύ ωραία. Έτσι, γιατί είναι ωραίο και σας το υπογράφω με όλη μου την ειλικρίνεια, σας το λέω. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, για να μην ξεχνιόμαστε, έτσι, έχει μαλακώσει πάρα πολύ το... Δεν είναι σόλα. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Μανούλα μου. Λοιπόν, γλυκά σάλτσα, δεν μπορείτε να φανταστείτε, γλυκά και πικάντη και νιώθες και γαρίφαλο και μπαχάρι και κανέλα. Εξαιρετικότατο, σας λέω, εξαιρετικότατο. Λοιπόν, είπαμε για τα κρεμμύδια, είπαμε για το καλαμαράκι, αν θέλετε να αγοράσετε φρέσκο κάντε το, αν
δυσκολεύεστε και για το φρέσκο, δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει λόγος ούτε να αγχωνόμαστε, ούτε να στεναχωριόμαστε ότι δεν μπορούμε να πάρουμε φρέσκο. Παίρνουμε κατεψυγμένο και είμαστε κυρίες και μη σας πω κούκλες, έτσι. Κούκλες ούτως ή άλλως είμαστε. Λοιπόν, είπα για μπαχάρι, είπα για τα κρεμμυδάκια, είπα για το καλαμάρι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όλα τα μπαχαρικά αυτά που έβαλα, βάλτε τα. Και κρασί λευκό ξηρό. Ξύδι στο τέλος λευκό, όχι κόκκινο. Και να φύγει το περισσότερο, βλέπετε ότι το νερό που έβαλα, ζεστό έβαλα, το νερό που έβαλα ίσα ίσα που σκέπασε τα υλικά και τώρα μείνανε έτσι όπως μείνανε, με λίγη σάλτσα, λοιπόν, λίγη σαλτσούλα για να βουτάμε και το ψωμάκι, να ξέρουμε δηλαδή, και όλο το υπόλοιπο είναι σούπερ, δηλαδή είναι τόση σάλτσα όσο χρειάζεται ένα τέτοιο φαγητό. Στιφάδο, καλαμάρια, στιφάδο. Ένταση με λίγο πριν σερβίρετε, αφού θα κρυώσει λιγάκι, θα τρίψετε ξύσμα από ένα λεμόνι και θα βάλετε φρέσκο μαϊδανό, ψιλοκομμένο, όχι πολύ, μη βάλετε άνηθο, μη βάλετε άλλα ζαρζαβατικά, διότι θέλουμε να μυρίσει θάλασσα. Θέλουμε να μυρίζουν τα θαλασσινά μας και να τα γευτούμε έτσι όπως πρέπει να είναι. Αν θα βάλουμε δυνατά ζαρζαβατικά όπως είναι ρίγανη, όπως είναι θυμάρι, όπως είναι άνηθο, σκεπάζουν. Δεν θέλουμε. Το πιο ουδέτερο ζαρζαβατικό είναι ο μαϊντανός, οπότε να χρησιμοποιήσετε αυτό. Λοιπόν, νομίζω τα έχω πει όλα. Τα έχω πει όλα. Είναι καταπληκτικό, να μην επαναλαμβάνομαι, άλλωστε δεν είναι κομμελφό να λέμε, να περιαυτολογούμε, έτσι. Οπότε, καταπληκτικό. Λοιπόν, σας εύχομαι καλά κούλουμα, καλή Σαρακοστή, να περάσετε μία καθαρά Δευτέρα γλυκιά, ανθρώπινη, με τους ανθρώπους σας, με αυτούς που αγαπάτε, με αυτούς που πιστεύετε ότι θα περάσετε όμορφα και σεβασμός στην νηστεία αργότερα. Λοιπόν, αν φτάσατε μέχρι εδώ, εννοείται ότι θέλω να πατήσετε like, θέλω να πατήσετε hype, θέλω να σιγουρευτείτε ότι παραμένετε εγγεγραμμένοι στο κανάλι και ότι έχετε πατήσει το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Επίσης, αν σας άρεσε η συνταγή, πάρτε το βίντεο και μοιραστείτε με τους φίλους σας και με τις φίλες σας, γιατί τα καλά φαγητά πρέπει να τα μαθαίνουμε. Ήμασταν στο Melody of Taste με τον Πελοπίδα, με το κοτέτσι του, τη Λίζα, έλα παιδί μου, έλα παιζάκι μου. Λοιπόν, τη Λίζα και η Λίζα είναι στις μέρες της δυστυχώς, το κορίτσι μου. Λοιπόν, και σας φιλώ και σας στέλνω μια μεγάλη αγκαλιά.